Κεφάλι κάτω! Γοργόνα έχεις κάτσει Ρώμανε. Μία! Πάνω! Τέντα. Δύο! Κάτω! Κάτω! Όλος! Όλος! Εκεί! Εκεί! Μην τυχωθείς! Εκεί! Εκεί! Κάτω! Έλα! Γυρνή! Στραβάζει! Κάτω! Έλα! Πέσε! Πάει! Πάει! Εκεί κάτσε! Εκεί! Εκεί! Έτσι μπράβο έτσι! Αγκουράζει πάνω! Έλα! Άστο, γάμισε εδώ, σήκω ρε μάνα, πάρε αναβολή. Κάνεις μαλακίες. Πάμε να επόμου τώρα, γρήγορο. Δώσε. Επόμου, αν! Παρουσιάστε, αν! Έτσι. Επόμου, αν! Πάρε από εδώ, αν! Παρουσιάσου!